σε ένα από τα κεφάλαια του βιβλίου αναπτύσσω μεγάλο μέρος του έργου αυτού μιλώντας για τον άνθρωπο και τις δυνάμεις του. Πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν τις ανθρώπινες δυνάμεις, οι περισσότεροι, ακόμα και από αυτούς που ασχολούμαστε με τον άνθρωπο ή με τον εαυτό μας. Ο άνθρωπος και οι δυνάμεις του. Όλα σε αυτό τον πλανήτη, όλα σε αυτό τον κόσμο, ό,τι κι αν γίνεται, ό,τι κι αν δεν γίνεται, είναι δυνάμεις. Όμως οι άνθρωποι δεν είμαστε διδαγμένοι, δεν είμαστε φώτισμένοι, δεν είμαστε αφυπνισμένοι στο να γνωρίζουμε και να κατανοούμε τα πάντα ως δυνάμεις. Αυτά τα λέω εν περιλήψει και λίγο γρήγορα για τους ακροατές ή μελετητές του έργου μου, ώστε να κατανοήσουν ότι ο δικός μου σκοπός είναι οι άνθρωποι, οι μελετητές ή όσοι αναγνώσουν το έργο, να γνωρίσουν τις δικές τους δυνάμεις και τον κόσμο των δυνάμεων του φυσικού αυτού κόσμου, στον κόσμο αυτό, στον πλανήτη αυτό που ζούμε, όσο ζούμε. Αυτή η γνώση, όταν εντρυφήσουν βαθιά και ουσιαστικά, θα τους φέρει σε επαφή με θεϊκές, ανώτερες δυνάμεις της δικής τους ψυχής. Ποιος άνθρωπος γνωρίζει τον εσωτερικό λάτρη της ψυχής του? Ποιος άνθρωπος γνωρίζει τη δύναμη αυτή που θα καθορίσει τι δυνάμεις θα έχεις, τι ποιότητα δυνάμεων θα έχεις, δηλαδή τι ποιότητα θα έχεις τη λογική σου? Ποιος γνωρίζει πραγματικά τι καθορίζει την ποιότητα της λογικής του? Που η λογική του είναι δύναμη μέσα στις ανθρώπινες δυνάμεις. Και μιλάω για τη λογική γιατί όλοι ξέρετε εύκολα τη λογική. Ναι, αλλά έχουμε εκατομμύρια λογικές με διαφορετικές ποιότητες. Και μερικές λογικές είναι εχθρός της ανθρώπινης ψυχής, εχθρός της ευτυχίας σου. Ναι, λογικές, πολλοί άνθρωποι πρέπει να αλλάξουν λογική, να αρνηθούν τη λογική που έχουν, γιατί ή να αναγνωρίσουν ότι έχουν μια λογική που είναι εχθρή της δικής τους ψυχής, της δικής τους ευτυχίας. Και μιλάω για τη λογική γιατί ξέρουν, τη γνωρίζετε ή λέμε ότι τη γνωρίζουν. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν λογική η οποία είναι κάτι περισσότερο από αρχάγγελος, από άγγελος για την δική του ψυχή. Είναι φρουρός της αγνότητάς τους. Η λογική τους υπόσταση και δύναμη είναι φρουρός, φρούριο που φρουρεί την αγνότητα της ψυχής τους. Είναι δάσκαλος που διδάσκει το χαρακτήρα τους. Είναι η λογική τους υπόσταση νομοθέτης που δεν εξέρχεται από το στόμα, λόγος άπρεπος, άκομψος, τραχής. Ο άνθρωπος και οι δυνάμεις τους. Μέσα στον άνθρωπο υπάρχουν πολλές δυνάμεις. Κάποιες οι άνθρωποι τις γνωρίζουν, κάποιες τις αγνοούν. Μέσα στο βιβλίο δίνω τον άνθρωπο και τις δυνάμεις του, φυσικές και πνευματικές. Μετά έρχεται το δεύτερο κεφάλαιο που αναλύω τον άνθρωπο και τις φυσικές δυνάμεις αυτού του πλανήτη, αυτού του κόσμου. Οι φυσικές δυνάμεις όμως δημιουργούν και τεχνητές δυνάμεις, όπως το χρήμα που το ξέρετε όλοι. Και αυτό το χρήμα ή ένα μοντέλο ζωής που δημιουργούμε εμείς οι άνθρωποι καθορίζει τις τύχες, τις ζωές, τις υπάρξεις ανθρώπινων πλασμάτων, λαών ολόκληρων. Υπάρχουν όμως σε αυτόν τον κόσμο και πνευματικές δυνάμεις, τόσο στον κόσμο δικές μας, οι Αγίοι μας είναι πνευματικές δυνάμεις. Τα καλά και ιερά όντα που πάτησαν στο πλανήτη είναι φυσικές δυνάμεις πνευματικές στο φυσικό αυτό κόσμο, οι οποίες εκδηλώνονται εδώ. Αλλά και οι άνθρωποι εκείνοι που έφτασαν μέσα τους να κατοικεί κτήνος και θηριωδία και ό,τι άλλο κατοικεί, είναι πνευματικές δυνάμεις που εκφράζονται στο φυσικό αυτό κόσμο. Υπάρχει όμως σε αυτό εδώ το πλανήτη και έκφραση αόρατων δυνάμεων μεγάλων και υψηλών πνευματικών δυνάμεων τόσο του
πνευματικού κόσμου του φωτός, των ανώτερων δυνάμεων, όσο και των κατώτερων. Ναι, υπάρχει. Μην ξεχνάτε ότι στον πλανήτη αυτό πάτησε και ο Χριστός, που για τους πολλούς από εμάς ανθρώπους τον ομολογούμε Θεό και δημιουργό πάσης κτήσεως ορατών και αοράτων φαινομένων. Μέσα σε αυτό τον κόσμο έχουμε μαρτυρίες υψηλές. Μιλάω λοιπόν και για τις δυνάμεις τις πνευματικές του αόρατου κόσμου που εκδηλώνονται εδώ. Ένας άνθρωπος ο οποίος εκφράζει πνευματική αρετή πάνω από την φυσική αρετή των ανθρώπινων πλασμάτων και τον κακοποιούν, τον υπονομεύουν, τον βασανίζουν, είναι μάρτυρας για την αγάπη του στο Χριστό. Τι συμβαίνει εκεί? Εκφράζει δυνάμεις που υπερβαίνουν τις φυσικές δυνάμεις και τις ψυχολογικές δυνάμεις και τις δυνάμεις τις συναισθηματικές του ανθρώπου. Ένας Άγιος κακοποιείται και δεν γεννιέται μέσα του η ανάγκη να εκδικηθεί, η ανάγκη του μίσους, η ανάγκη... Αυτό είναι αδιανόητο. Ξεφεύγει κάθε επιστήμης, κάθε ιατρικής. Απλά ξεφεύγει. Και τι γίνεται? Γίνεται ο άνθρωπος αυτός εκφραστής εδώ στον κόσμο αυτό, ενός αόρατου υπέροχου κόσμου. Αλλά και ο άνθρωπος που καταντάει τραγικός και μέσα του ζει ένα τεράστιο κτήνος. Καταντά δυστυχώς ο άνθρωπος με όχημα το σώμα, εκφραστής κατώτερων δυνάμεων σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Όσο για αυτούς που ζουν στην φυσική διάσταση, στη φυσική αρετή, εκφράζουν τον άνθρωπο που δεν έχει ανέβει στο ύψος που του πρέπει και δεν έφτασε στο μεγαλείο που του πρέπει. Στο κεφάλαιο λοιπόν ο άνθρωπος και οι δυνάμεις του, δίνω την επίγνωση στους ανθρώπους, τα πάντα είναι δυνάμεις. Και αυτή την επίγνωση τη δίνω, διότι έχοντας την επίγνωση και ενστερνιζόμενος την κατανόηση των δυνάμεων τόσο τις ατομικές και όσο της συνύπαρξης, έρχεσαι σε επαφή με τα θεϊκά εκείνα στοιχεία και δυνάμεις που έχεις μέσα στην ψυχή σου, με το ιερό όν που κατοικεί μέσα σου, με την ιερή εικόνα που ο Θεός, ο Δημιουργός, έβαλε μέσα σου, όχι την εικόνα αυτή που μοιηθήκαμε, μάθαμε, διδαχτήκαμε, γεννηθήκαμε εμείς από το περιβάλλον μας, από τις γνώσεις μας, από την φιλιαρία του στόματός μας, από τις δικές μας μικρές δυνάμεις. Αυτά είναι πολύ σοβαρά πράγματα. Και παρακαλώ να ακούσετε, γιατί είναι αρκετός ο θρήνος και δεν χρειαζόμαστε παραπάνω θρήνο. Θέλω βοηθούς για να μην καταστρέφομαι, αλλά για να σώζομαι και να χαίρομαι. Παρακαλώ, γίνετε καλή βοηθή. Αυτά.